Ναι, είναι 34, ωραία. Σημείωσε. Πάμε. Δεν είναι αυτή η απάντηση, λάθος η απάντηση. Είναι. Ναι, δεν είναι όμως αυτή. Είναι λάθος αυτή, κάνει. Συντομούλη κανονικά, έχει λάθος. Σιγά, αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό που έχετε. Αυτό το. Όχι, δεν είναι έτσι. Περίμενε να το κάνουμε μία κάτω από την αρχή. Δεν είναι έτσι το παίξω. Εντάξει, αυτό έχει κομμένο χρόνο και λέει. Και λέει. Έγινε ένα δάκρυ στο ματιόν την Σαροδό στα νιά. Αυτό σκάει λίγο πιο μετά το φα. Σαροδό στα νιά. Είναι τεσσάρι. Σαροδό στα νιά. Άρα το φα είναι λάθος, τι είναι μόνο. Όχι, δεν είσαι λοιπόν, δεν είναι. Διάβασε το, παίξε από την αρχή. Ρε, μην ώρα, δεν είναι. Παίξε από την αρχή. Εδώ έχει κομμένο χρόνο τεσσάρι. Ναι. Άρα 1, 2, 1, 2, στο 2. Περίμενε. 1, 2, 1. Άλλο, όχι, είναι άλλο αυτό το σημείο. Δεν το έχει γράψει λάθος, απλά είναι. Πάμε από την αρχή το κουπλέ. Ο παλιός φωνογράφος πάνω στο τραπέζι άρχισε να στη σιγανιά. Κι η καρδιά του ένιωσε και έγινε ένα δάκρυ στον ματιόν την άκρα Σαροδό στα νιά. Τελειώνουμε. Τελειώνουμε εδώ. Ναι, αλλά τελειώνουμε. Δεν υπάρχει άλλο πράγμα. Μία και έξω. Κάπου ούτε αυτά Όχι, τίποτα. αυτό είναι μία και έξω.
παγωμένος με τα σημάδια του αποχωρισμού. Έλα και κόψε. Αυτός έχει ρε μινόρε εδώ πέρα. Κανονικά το σωστό είναι ρε μινόρε. Φάεις φα μαζόρε αντί για ρε. Εγώ δεν παίζω σε αυτά. Γιατί άκουσα άλλα τ' άλλον. Φα όλο ενώ πρέπει να έχει ρε μινόρε μη μινόρε. Ακριβώς. Κάθε φορά που είναι να πάμε για ρεφρέν, κάθε φορά έχει αυτά τα κλασικά τα πλησέικα. Έλα και κόψε με στα δυο. Ναι, είναι αυτό το καθυστέρη. Πώς το λένε, κάπως το λένε το. Εισαγωγή κουπλέ ρεφρέν, παίζουμε εισαγωγή 2. 7, 8, 9. Έλα και κόψε με στα δυο. Ουσιαστικά αυτό είναι που κοιτάς στον κόσμο. Με μια ματιά μαχαίρι ματωμένο, δύο φορές να σ' αγαπώ. Και ξαναμπαίνω εδώ κανονικά. Και δυο ζωές όχι Γιώργο, σε περιμένω. Εδώ πάει για φινάλε. Δεν έχει τόσο μεγάλο μετρά. Η εισαγωγή του είναι διπλή. Ναι. Τι είναι διπλή. Μία εισαγωγή που έχει το κομμάτι, μία εισαγωγή που μετά το ρεφρέν που μπαίνει. Επειδή μου ρεφρέν έλα και έχει κάνει ρεφρέν μετά το κουπλέτο. Του νου κόψε με στα δυο. Δεν είναι έτσι την παρτιτούρα, παιδιά. Να σου πω, δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι έτσι. Δεν είναι. Δεν υπάρχει περίπτωση, αυτό παίζουν έτσι είναι γραμμένο από το δίσκο. Μα δεν είναι έτσι η παρτιτούρα. Η παρτιτούρα ξέρεις πως είναι. Τι. Σου πω η παρτιτούρα Απλά η πως είναι. παρτιτούρα είναι για 2 φορές το τραγούδι. Όχι, το έχει το 6-8 αυτός. Ναι. Αυτός το 6-8 που λες εσύ. Το έχει μέσα στο ρεφρέν. Δεν είναι μέσα στο ρεφρέν. Δηλαδή, να σου πω τι έχει γράψει. Και ό,τι θες πες μου τώρα, εντάξει. Δηλαδή λέει, έλα και κόψε μέσα στα δυο. Και κάνει την εισαγωγή. Κάπου έχει γίνει εκεί, εσύ κάπου κάποιο σημαδάκι δεν βλέπεις προφανώς. Όχι ρε, τι σημαδάκι, αφού έχει κόντα. Παίξ' το να δεις, να σου πω τι κάνει αυτός. Ωραία. Μιλάμε για το δεύτερο ρεφρέν. Φυσικά και τώρα πάει κόντα. Αυτό το κάνει. Αυτό είναι εισαγωγή. Δεύτερη εισαγωγή. Ναι. Τι πράγμα λέει, το έχουμε συνοηθεί. Έχουμε συνοηθεί τώρα, εντάξει. Αυτό που έκανες τώρα έπαιζε όλο το χαρακτήρα του Αυτό είναι. Σκοβολούν οι γειτονιές. Δηλαδή αργή εισαγωγή και γρήγορο. Βασιλικό κι ασβέστη. Μην παίζεις στο ζευγάρι. Άσε με. Στις μάντρες τα παιδιά. Σαββάτο βράδυ είναι μορφό. Ξέρεις γιατί, για να μου δώσει ροή. Για να μου δώσει ροή. Στέλιος Σαμουήλης. Δεν μπορώ τώρα. Αργότερα. Σε κάποια ώρα το πάρει. Ωραία, πάμε ξανά. Λοιπόν, πάμε από την αρχή, έλα. 7, 8, 9. Αρχίσα, θα πει πιο φόρτε μέσα.
απαντήσεις εσύ. Παίζουν τον έρωτα κρυφά στις μάντρες τα παιδιά. Χαμηλά είναι, παιδιά. Χαμηλά είναι. Ναι, ρε. Το είχαμε κάνει στο δύσκολο. Χαμηλά είναι. Από μη μηνό. Η μισό ή Εσύ, αφού παίρνεις το επάνω. Σιλικότια, γιατί να πας ρε. Το κάναμε πάλι έτσι στο σπίτι. Σιλικότια. στις μάντρες τα παιδιά. Εντάξει, ναι, αλλά ξέρεις που πάει το επάνω μετά. Πάει κι απόψε. Χαμηλά είναι. Κάνε τον απάνω. Ένα σκοτ. Αγνατανή η ζωή μας. Αγνατανή η ζωή μας από τον οδό. Εντάξει, γιατί να πάμε ρε επάνω. Για να έχει να σονάρει καλύτερα όλο το άλλο. Είναι κρίμα να χάσουμε. Πέτυχε, το ίδιο πράγμα παίζω, αυτό το πράγμα παίζω. Ναι. Κάνε αρπές, άνοιξε το αυτό. Το πάει κι απόψε. Παίζω κι εγώ εδώ. Πάμε, άντε, πάμε. Πάμε. Ίσως να μην παίξεις εσύ πολύ. Απόψε, το... Πάμε ξανά. 7, 8, 9. Πάει κι απόψε, το μορφό. Το μορφό, το πόβραδο. Από Δευτέρα πάλι πίκρα και σκοτάδι. Αχ, να ήταν η ζωή μας Σαββατοβράδο κι ο χάρος να ρουμπά. Μια Κυριακή το βράδυ. Πιμπινό Μισό ρουσάκι. τραγούδι είναι αυτό τώρα. Ναι. Μήπως θα σταματήσουμε αρκετά. Ναι. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το κατεβατό. Στοπ. Γιατί έχει και 3 κουπλέ μεταξύ τους και ρεφρέν. Ωραία. Μισό κομμάτι να παίξουμε. Άρα κάνουμε μία φορά δηλαδή. Ναι, Μια δεν Κυριακή το βράδυ. Αχ, στο λίγο και ξεχαστήκαμε. Μας πήρε ο πόνος και νυχτωθήκαμε. Κρύψε το δάκρυ, σβήσε το δάκρυ με το μαντίλι σου. Να πιω τον ήλιο μέσα απ' τα χείλη σου. Σβήσε το δάκρυ με το μαντίλι σου. Να πιω τον ήλιο μέσα απ' τα χείλη σου. Μην το ρωτάς στον ουρανό, το συννεφό και το φεγγάρι.
μας βρήκε, δεν τον έχω, κι ό,τι μας λύπησε, σαν το μαχαίρι κρύφα μας χτύπησε. Σβήσε το δάκρυ με το μαντίλι σου, να πιω τον ήλιο μέσα απ' τα χείλη σου. Σβήσε το δάκρυ με το μαντίλι σου, να πιω τον ήλιο μέσα απ' τα χείλη σου. Πάρε πρώτο τώρα εσύ. Μην το ρωτάς στον ουρανό, το σύννεφο και το φεγγάρι, το βλέμμα σου το σκοτεινό, κάτι απ' τη νύχτα έχει πάρει. Μην το ρωτάς στον ουρανό, το σύννεφο και το φεγγάρι, το βλέμμα σου το σκοτεινό, κάτι απ' τη νύχτα έχει πάρει. Μαζί τρυφερά. Ναι, Μα γι' αυτό είπα εγώ το δεύτερο κουπλέ να πεις μόνο το ουρανό. Και να πάμε ρεφρέν. Και μετά μην το ρωτάς στον ουρανό. Εισαγωγή δηλαδή. Όχι εισαγωγή. Ναι, εισαγωγή. Είναι η μελωδία της εισαγωγής. Παιδιά, ίδια. Αυτό λέω, μα τι λέμε τόση ώρα. Μα όπως κάνουμε. Μετά το ρεφρέν. Γεια σας παιδες. Στα σέβη μας, στα σέβη μας. Καλώς το κύριο Στέλιο. Ξανακάνουμε ένα ρεφρέν, το οποίο ρεφρέν είναι. Αλλά γρήγορα. Αλλά. Έτσι έχουμε πει, έχουμε πει, ναι. Αλλά αυτό μπορεί να γίνει και με κουπλέ σόλο και ύστερα αυτό. Δηλαδή, μην το πάμε σαν το δίσκο που το έφερε φορές. Ποτέ δεν το έφερε ο Γραουνάκης όπως το δίσκο. Που ήταν πολύ πυκνό, κατάλαβες. Δηλαδή, παίζω, ας πούμε. Και Μισό λεπτό. Μπήκες. και τα ρούχα που δεν έμαθα να πλένω, στα βάζω στη σακούλα και στα φέρνω. Ρωτάς για την καριέρα μου τη νύχτα και τη μέρα μου κι εγώ να σου μιλάω καταφέρνω. Και σκέφτομαι που πίνω κοκακόλα για να είναι πάντα ίδια, αλλάζουν όλα. Κι ανοίγω το ψυγείο σου το έλα και τα δύο σου ζητούσα στη ζωή μου πάνω απ' όλα. Ω μαμά, πεινάω μαμά, Ας το διάλογο. Δεν θα μπορούσα να το κάνω. φοβάμαι μαμά, γερνάω μαμά. Και τρέμω να με αυτό που χρόνια τώρα ανησυχείς. Ωραίος
ευτυχώς και ατυχής. Λοιπόν, νομίζω έχεις καταλάβει το πνεύμα μου, πώς το κομμάτι. Είναι σαν ένα τεράστιο ρετσιτατίβο. Δεν έχει κανένα σφιχτό Ωραία, τέμπο. εντάξει, θα έχω τα λόγια αύριο. Είναι σαν μια ράχνη γύρω από το κομμάτι, για να είναι όσο πιο μοναχικό γίνεται. Δεν έχει νόημα δηλαδή να πάει, ξέρεις, μαμά, τίποτα, αυτό είναι μαμά, πεινάω, φοβάμαι, μαμά, πεινάω, μαμά. Κατάλαβα, το έχω πιάσει. Και τρέμωνα με αυτό που χρόνια ανησυχείς. Εδώ γιατί δεν βάζεις το... Το φάει μεγάλη. Εντάξει. Όχι, όχι φάει μεγάλη, κανονικό. Αλλά και όσο το φέρεις εσύ έτσι. Το έχω παίξει 900 Είμαι εκατομμύρια φορές. Το σε βλέπω. Αν ήταν όχι που το ξέρω, Τι το εννοώ. το παίζω και κοιμισμένος. Τα ανιόντα, προς τα πάνω δηλαδή, έχει ενδιαφέρον να παίζεις. Πάνω κάτω δηλαδή. Για να κάνει κυματισμό. Δηλαδή μια πάνω, μια κάτω. Δοκιμένη, ναι, ωραία. Τρία και... Ακριβώς. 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 κάνει ο Γιώργος, είναι ωραίο σαν εισαγωγή αυτό, όμως Ωραία, θα πω εγώ με φωνή θα πω. Πες μου μια λέξη, αυτή τη μόνη λέξη που έχει στα χείλη πλέξει και δεν τολμάει να βγει. Κοντεύει έξι, ας μου έρθει τη λέξη, σπουδή θα έχει πλέξει και δεν τολμάει να βγει. Ο ουρανός, ο μεγάλος ουρανός, είναι ακόμα σκοτεινός και η ήλια κυλά. Ναι. Άρα εσύ Γιάννη την ίδια του ίδια νότα ακριβώς. Άρα πάμε.
σημαίνια, η κάθε σου η έννοια, σαν ποχή με τα ξένια, από ξανθά μαλλιά. Γλυκό χαράζει, αλλά δεν σε πειράζει, που γέμισε μαράζει η άδεια μου αγκαλιά. Πώς κάνουνε παιδιά εισαγωγή? Να μου την εισαγωγή. Όχι, έτσι, την ανάποδη. Θα την κάνεις εσύ δεύτερη φορά, θα την κάνω εγώ πάλι. Εσύ πες, εγώ δεν προγραμματίζω. Να κάνω παύση ή όχι? Να κάνουμε παύση. Άρα, παραραραρατα. Τα μέτρα ούτως ή άλλως έχει. Πες μου μια λέξη, αυτή την μόνη λέξη, ξέρει ότι δεν θα φέξει, θα έρθουν όλοι οι άλλοι, μόνο περιέξει, άσε μου αυτή τη λέξη, όχι στα χείλη μπλέξει, και δεν τολμά να La bemol! Ο ουρανός, ο μεγάλος ουρανός, είναι ακόμα σκοτεινός και η νύχτα κυλά. Μα εκεί ψηλά, εκεί τα λάσπρο πουδιλά, μοναχό φεγγοδολάει και μας χαμογελάει. Νύχτα σημαίνια, η κάθε σου η έννοια, σαν ποχή με τα ξένια, από ξανθά μαλλιά. Γλυκό χαράζει, αλλά δεν σε πειράζει, που γέμισε μαράζει η άδεια μου αγκαλιά. Θα σε σκίσω άμα το κάνεις αυτό και με μπερδέψεις. Όχι, δεν θα το κάνω. La bemol, si bemol, το θα πέσω, έτσι. Δηλαδή, η άδεια μου αγκαλιά.